Ναι. Ναι, για την αξιολόγηση σας παίρνω τηλέφωνο. Πάτρικ Φόρσα. Το εισιτήριό μου. Έγινε, γεια σας. Για ποια σας έχετε κάνει κράτηση, κύριε? Λέω, για ποια σας έχετε κάνει κράτηση εισιτηρίου? Ήρθε για ένα κινηματογράφο να πετάξουμε. Α, τι ήρθατε? Να πετάξουμε. Τάκη! Έλα, Τάκη! Άκου ο κύριος γιατί ήρθε, δεν μπορώ καν να το προφέρω. Γιατί ήρθατε, κύριε? Για να πετάξουμε. Για να πετάξεις. Θα είναι στο και θα λέτε ανέκδοτα. Τι γελάτε κύριε, δώσε μου το εισιτήριό μου. Βιαζόμαστε. Βιαζόμαστε, υπάρχει κανένα πρόβλημα. Κοιτάξτε κύριε, εμείς εδώ στην Ολυμπιακή δεν βιαζόμαστε καθόλου. Γι' αυτό και πετάμε αεροπλανάκια έτσι να περάσει η ώρα. Μπορείτε να το σηκώσετε λίγο το φίλο. Ευχαρίστως. Το εισιτήριό μου. Κοιτάξτε κύριε, θα σας το πω μία φορά. Εγώ να σας το δώσω το εισιτήριό σας. Αλλά το βλέπω λίγο χλωμό να πετάξετε γιατί ο Τάκης, ο καταπληκτικός πιλότος που ήταν σε αυτή την πτήση, χθες το βράδυ πήγε σε ένα πάρτι εκεί πέρα και ήπιανε. Τι σχέση έχει αυτό ότι η Ολυμπιακή δεν μπορεί να πετάξει. Μα ξυπνάει το πρωί το παλικάρι. Κάτι ζαλάρι, κάτι αναγούλες. Λέει να πιω ένα τσάι. Ετοιμάζει και ένα τσάι, το πιάνει κάτι φυλακές αναταραχές. Και τον έχει πιάσει μια χίλια. Και πού να πετάξει, ωραίο πρόβλημα. Λέτε κύριε, θα έχεις πει να δεν πετάξει τώρα, δουλειά είναι. Μα σας παρακαλώ κύριε, 30 χρονών και 30 χρόνια στην δουλεύει στην Ολυμπιακή. Είναι και οξύτιμο να πάρει τηλέφωνο τώρα με την ευκαιρία. Θα έρθει να μας σχέσει όλους. Άλλος πλώς δεν έχει η Ολυμπιακή μόνο τον Τάκη με δευτήρια. Σιγά κύριε μου, άλλοι έχουν ρεπό. Άλλοι κάνουν το lunch break. Γιατί για εσάς θα τρέξουμε, εσάς με ένα παρακαλώ. Είτε 748 με το Μόναχο αναβάλλει. Λόγω ασθένειας ο κυβερνήτης Τάκης Εστίνης. Ευχαριστώ. Είδατε κύριε, σας το είπα. Δεν πετάτε. Δέχτηκε. Εγώ δεν φεύγω από εδώ άμα δεν πετάξω, καταλάβετε. Ένιωσες κύριε, να είστε σίγουρος, κατάλαβα. Scream, πατρόνι, για ελάτε λίγο. Ο κύριος θέλει να πετάξει. Πετάξτε τον! Δεν σχήμα, δεν βρει το εισιτήριό μου. Ναι, μάλιστα, για ποια τους έχετε κάνει κράτηση? Ορίστε. Λέω, για ποια τους έχετε κάνει κράτηση εισιτηρίου? Τι γελάτε κύριε? Θα το πάω καλύτερα. Θα πάω Παρακαλώ, ναι. να πετάξουμε τώρα. Α, τι ήρθατε? Θα πετάξουμε. Άκου, Τάκη! Εδώ είσαι, Τάκη! Άκου, κύριος, γιατί ήρθατε, δεν μπορώ καν να το προφέρω. Γιατί ήρθατε, κύριε? Γιατί ήρθατε, κύριε? Δεν μας λέει, αυτός είναι. Γιατί ήρθατε, κύριε? Γιατί ήρθατε, κύριε? Κύριε? Γιατί ήρθατε? Ήρθατε για κάποιο λόγο? Παρακαλώ. Εντάξει, έλα. Μάλιστα, κύριε. Ναι, κατά 4 η ώρα. Ωραία. Σχήμα, δεν είναι το εισιτήριό μου. Ναι, για ποια τους έχετε κάνει κράτηση κύριε? Ορίστε. Λέω, για ποια τους έχετε κάνει κράτηση εισιτηρίου? Τι έρχεσαι και να Ναι. Τι σχέση έχει αυτό ότι η Ολυμπιακή δεν μπορεί να πετάξει. Μα ξύπνησε το πρωί του παλικάρι. Έχει κάτι ζαλάρες, κάτι αναγούλες. Λέει να πιω ένα τσάι. Τι σχέση έχει αυτό ότι η Ολυμπιακή δεν μπορεί να πετάξει. Μα ξυπνάει το πρωί του παλικάρι. Κάτι ζαλάρες, κάτι αναγούλες. Λέει να φτιάξω ένα τσάι. Αυτό θα το κάνουμε όταν θα πεις να μας σχέσεις. Κάνω έτσι. Ας πλέον δεν είναι ανέκδοτο.
Σιγά κύριε μου, άλλοι κάνουν ρεπό. Ανακοίνωση. Η πτήση για Johannesburg, Αντίς Αμπέμπα, Καλαμπάκα Περαία αναβάλλεται λόγω ασθένειας του κυβερνήτη Τάκη Χεστάκη. Είδατε κύριε. Όχι. Κύριε. Ναι, αλλά εγώ δεν πετάξω κύριε. Κύριε, άμα θέλετε να πετάξετε, δεν πετάξετε μέχρι το κηλικείο να μας φέρετε καφέ. Ανακοίνωση. Τι μέρα. Η πτήση 748. Η πτήση 748. Δεν το πεις καλά. Ξανά. Η πτήση. Πτήση 748.